Είμαστε έτοιμοι, παιδιά? Ξεκινάμε. Όλοι το έχουμε χήμα στις αρμές. Εδώ να κοιτάει, από εκεί να κοιτάει. Έτσι. Αυτό δεν είναι. Πάμε. Τα παιδιά πρέπει να φύγουν, παιδιά. Λίγο δυνατά, μόνο για να... Λοιπόν, επειδή το θέμα έχει φτάσει στο απροχώρητο και η ίδια η ζωή των ποδοσφαιριστών απειλείται πλέον άμεσα και όχι μόνο των παιδιών που βλέπετε πίσω μου, αλλά και παιδιών και συναδέλφων οι οποίοι παίζουν στη Β' και στη Γ' εθνική κατηγορία και υπόκεινται πολύ χειρότερες συμπεριφορές, οι οποίες δεν βγαίνουν στην επιφάνεια δυστυχώς, γιατί μάλλον δεν πουλάνε, αλλά η ζωή έχει πολύ μεγάλη αξία για όλους μας, όχι μόνο για αυτούς που παίζουν στον Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ και στις μεγάλες ομάδες, αλλά και για όλους τους συναδέλφους. Αυτό που θέλω να σας ενημερώσω είναι ότι η πλειοψηφία των ομάδων της Super League, και μιλάμε για ΑΕΚ, Άρη, Ατρόμητο, Ηρακλή, Λάρισα, Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, Πανσεραϊκό, ΠΑΟΚ και Ξάνθη, αυτές είναι οι 10 ομάδες οι οποίες συντάσσονται υπέρ της απόφασης που έχει πάρθει, της ορθής απόφασης περί αποχής για την ερχόμενη αγωνιστική περίοδο. Περιμένουμε επίσης και από τις ομάδες του Αστέρα Τρίπολης, του Εργοτέλη, της Κέρκυρας, της Καβάλας, του Ολυμπιακού Βόλου και του Πανιωνίου της επόμενης αγωνιστικής. Περιμένουμε λοιπόν και από τις ομάδες που σας ανέφερα προηγουμένως να συνταχθούν και αυτές στο πλευρό μας για τον αγώνα που κάνουμε κατά της βίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε όλοι ενωμένοι για αυτόν τον αγώνα που κάνουμε κατά της βίας και στο ίδιο μήκος κύματος περιμένουμε να είναι και η Super League και η ΕΠΟ. Μιας και για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ζητάμε αυτονόητα πράγματα που στο εξωτερικό ειδικά είναι δεδομένα. Γιατί όχι να μην είναι δεδομένα και στη χώρα μας κάποια στιγμή. Αυτή είναι η θέση μας. Δεν ξέρω αν έχετε να ρωτήσετε κάτι. Πότε θα περιμένετε, κύριε Γιάννη, θα απαντήσεις και ποια πάλι απόφαση? Οι απαντήσεις οι δικές μας θα σας γνωστοποιηθούν πάρα πολύ άμεσα. Αύριο μεθαύριο θα έχουμε τις τελικές μας αποφάσεις. Μιλάμε για αποχή από την επόμενη αγωνιστική ή από την επόμενη σεζόν? Όχι, μιλάμε για αποχή την ερχόμενη αγωνιστική και θα σας γνωστοποιηθούν ακριβώς οι θέσεις μας και οι προτάσεις μας, οι οποίες θα είναι και για την ερχόμενη αγωνιστική περίοδο, ούτως ώστε να ξεκινήσει ή όχι η ερχόμενη αγωνιστική περίοδος, αν οι προτάσεις μας εισακουστούν. Για να προχωρήσετε πρέπει να υπάρξει ομοφωνία, δηλαδή δεν γίνεται. Ναι, γιατί 10 είναι πλειοψηφία. Σας μεταφέρω αυτή τη στιγμή την απόφαση που έχει πάρει η ΑΕΚ, ο Άρης, ο Ατρόμητος, ο Ηρακλής, η Λάρισα, ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, ο Πανσεραϊκός, ο ΠΑΟΚ και η Ξάνθη. Είμαστε ok. Δεν έχουμε να σας πούμε κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πολύ.